Σολτάνη. Τσουκαλάς. Παρέμβαση του Τσουκαλά και τώρα κατοχή για τον πας με τον Τσάβες. Τζιμόπουλος. Για τον Ακώστα. Ο Ακώστα που περνάει από τον Κόμψη. Ο Ισπανός έκανε τη σέντρα. Ο Μανιάς στην κίνηση εκτελεί σε πρωτοχρόνο με διπλή προσπάθεια. Μπλοκάρει. Πάλι ο Μπέριος, ο Τσουκαλάς. Ψάχνει με πολύ ωραία πάσα το Μανιά, το καταδιώκει ο Κότσιος στο πλασέ, 1-2. Ο Παζιά. Και όχι εκτός έδρας. Πάμε στο Σπύρο Δημολίτσα. Συμπληρώσω αυτό που έλεγες, θα μπορούσε να πάρει και την νίκη ο Πάσο, αλλά ο Σταύρος Τσουκαλάς θα στόχισε σε πέναλτι και κερδίσει ο Πάσο. Τσάβες. Δεξιά ανοίγει τον Τάσιος, ο Τσάβες παίζει με τον Γιάκο. Αριστερά ο Κοροβέσης, ο Γιάκος κρατάει και έχει χώρο για σουτ, το κάνει out. Στο 32. Πάνω στον Τζιμόπουλο. Λισγάρας με το κεφάλι. Μανιάς. Φόνση. Ψάχνει χώρο για να βγάλει τη σέντρα. Την έκανε με το δεξί. Πολύ καλή. Ο Τσάβες κάνει το 1-1. Η απάντηση του. Ο Παπαγεωργίου δεν συνεννοήθηκε με τον Ρωμαίο και τώρα υπάρχει κενό για την άμυνα του Πανθρακικού. Ο Ήλιτς στον Μανιά μέσα στην περιοχή με αντίπαλο το Μελίσι. Σουτάρι στα δίχτυα. 2-1. Πάλι ο Μανιάς. Τραβούν τα μαλλιά τους.